λόγος της δημιουργίας αυτού του βίντεο είναι για το Isaac μάθημα and της his τεχνολογίας ψυχολογικού λογισμικού και εικονικών κόσμων. Αποφάσισα να παρουσιάσω λοιπόν το Binding of Isaac. Πρόκειται για ένα παιχνίδι πολύ διαφορετικό από τα υπόλοιπα, το οποίο κυκλοφόρησε το 2011 για Microsoft Windows και αργότερα για OS X και Linux από τον Edmund Macmillan και Florian Himsl. Ο τίτλος του παιχνιδιού και η πλοκή που έχει αντλήσει επιρροή από τη βιβλική ιστορία του Ισάκ. Το πιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι τελείως τυχαίο, οπότε κάθε φορά που θα παίξεις θα είναι διαφορετικό από το προηγούμενο. Άλλες πίστες, άλλοι αντίπαλοι, άλλα αντικείμενα, άλλα bosses, τελείως randomized. Αυτό σημαίνει πως όσες ώρες και να αφιερώσεις, τίποτα δεν θα είναι ίδιο την επόμενη φορά. Το παιχνίδι ανήκει στις κατηγορίες των roguelike και sandbox. Επίσης, πρέπει να σημειωθεί πως το παιχνίδι είναι δύσκολο, αρκετά δύσκολο, πολύ δύσκολο. Ενώ ξεκινάει απλά, δίνοντάς σου τα βασικά κουμπιά για να παίξεις και παίρνοντας από τα πρώτα δωμάτια, φαίνεται ιδιαίτερα εύκολο. Όμως γρήγορα, συνήθως από το δεύτερο boss και μετά, τα πράγματα δυσκολεύουν. Άμα πεθάνεις, ξεκινάς πάλι από το 0. Και φυσικά είναι πάλι όλα randomized, όλα τυχαία. Ενώ αυτό μπορεί να φαίνεται πολύ βάρβαρο για κάποιους και κυρίως για παίκτες που δεν επιθυμούν να προσπαθήσουν, αλλά να χαλαρώσουν παίζοντας ένα χαλαρό βιντεοπαιχνίδι, για τους hardcore gamers είναι κάτι που χαρακτηρίζεται νοσταλγικό. Το Binding of Isaac θα σε ζορίσει, θα σε καθυλώσει και θα σε αναγκάσει να προσπαθήσεις ξανά και ξανά και ξανά, ελπίζοντας ότι την επόμενη θα είσαι πιο τυχερός, με καλύτερα αντικείμενα και πιο εύκολους, τουλάχιστον εχθρούς στην αρχή. Τώρα για το gameplay. Πριν πούμε για τα αντικείμενα του παιχνιδιού, ας πούμε για την ουσία. Όπως γίνεται αντιληπτό, είναι πολύ απλό και δίνεται στον παίκτη αμέσως τα βασικά. Κινείσαι με τα WASD και ρίχνεις δάκρυα που με αυτά σκοτώνεις με τα βελάκια του πληκτρολογίου. Επίσης, ο παίκτης έχει στη διάθεσή του τη χρήση βομβών με το Shift ή το πλήκτρο E και η χρήση των αντικειμένων γίνεται με το Space, ενώ κάποια αντικείμενα ενσωματώνονται χωρίς κάποιο κουμπί, οπότε δεν χρειάζεται να πατήσετε τίποτα. Οι βόμβες κυρίως χρησιμοποιούνται για την καταστροφή βράχων που εμποδίζουν τον παίκτη να αποκτήσει κάποιο αντικείμενο ή κλειδί, όπου τα κλειδιά είναι απαραίτητα για την απόκτηση θησαυρών που υπάρχουν και διαθέτουν ισχυρά αντικείμενα. Σαφώς, καλύτερα αυτά που θα αποκτηθούν τυχαία, που θα τα βρείτε έτσι σε κάποιο δωμάτιο μόνα τους. Ενώ άλλα κλειδιά είναι απαραίτητα για να μπορεί ο παίκτης να ανοίξει πόρτες, όπου μέσα βρίσκεται θησαυρός γεμάτος με items που θα χρειαστείτε. Συνήθως τα κλειδιά αποκτούνται μετά το θάνατο δυνατών εχθρών, όπως τα bosses στο τέλος του κάθε level. Τώρα τα αντικείμενα είναι άπειρα, πραγματικά το παιχνίδι έχει πάρα πολλά και μετά από 60 ώρες gameplay ακόμα υπάρχουν αντικείμενα που τα βρίσκω για πρώτη φορά που δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Κάποιο item μπορεί να σου αυξήσει το damage που κάνεις, άλλο θα σου αυξήσει τη ζωή, τους hit points, κάποιο θα σε αυξήσει την ταχύτητα που κινείσαι ή θα σου δώσει μια σπίδα για τα πρώτα χτυπήματα που θα υποστείς. Τα πιο σπάνια θα σου δώσουν άλλα χαρακτηριστικά, όπως να ρίχνεις προς περισσότερες κατευθύνσεις ταυτόχρονα, μέχρι και να αλλάζει τελείως τον τρόπο των χτυπημάτων σου, δηλαδή τα δάκρυα. Τα αντικείμενα βρίσκονται συνήθως σε κάποιο δωμάτιο ή μετά την νίκη απέναντι σε κάποιο boss. Ωστόσο, ο παίκτης επίσης μπορεί να βρει κέρματα, δηλαδή όχι μόνο items, τα οποία χρησιμοποιούνται για να αγοράσουν επιθυμητά αντικείμενα, όπου ο παίκτης μπορεί να διαλέξει από μια αρκετά μεγάλη γκάμα τους κάθε φορά, άμα φυσικά είναι τυχερός και βρει ο παίκτης στο μαγαζί. Είναι σχετικά σπάνιο και σε κάθε playthrough όλοι θέλουν να πετύχουν το μαγαζί, γιατί βοηθάει πάρα πολύ ειδικά στα τελικά στάδια, γιατί σου δίνει ό,τι χρειάζεσαι και μπορείς να το επιλέξεις. Τώρα, αρκετά για τα αντικείμενα και το gameplay, ας πούμε για την ιστορία του παιχνιδιού, που είναι κάτι διαφορετικό, καθηλωτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο story. Οπότε, η ιστορία του παιχνιδιού είναι πολύ σκοτεινή. Ο
Το παίκτη χειρίζεται ένα παιδί μικρής ηλικίας που κακοποιείται από τη μητέρα του. Το παιχνίδι έχει πολλές αναδρομές στο παρελθόν και στις αναμνήσεις του, οι οποίες, αν και απεικονίζονται με αυτό το παιδικό cartoon style, είναι πολύ βάρβαρες και μακάβριες και μπορεί να ενοχλήσουν κάποιο ευαίσθητο παίκτη. Οι αναμνήσεις και οι αναδρομές παίζονται στο τέλος κάθε level, δηλαδή όταν πας στην επόμενη πίστα. Επίσης έχει πολλές απεικονίσεις του χριστιανισμού με αρνητικό τρόπο, ενώ έχει πολλές αναφορές στο σατανά και στο σατανισμό, αφού ο παίκτης κάνει συμφωνίες μαζί του για να τον βοηθήσει. Όπως γίνεται αντιληπτό, η ιστορία και οι ακραιότητές της είναι ίσως υπερβολικές για κάποιους να την ακολουθήσουν. Λοιπόν, οπότε ξεκινάει το παιχνίδι όταν η μητέρα του παιδιού αποφασίζει να το δολοφονήσει μπαίνοντας στο δωμάτιο με ένα μαχαίρι. Το παιδί για να ξεφύγει μπαίνει στο υπόγειο. Από εκεί διαδραματίζεται το gameplay και όσο πιο βαθιά μπαίνει στο υπόγειο, τόσο πιο απάνθρωπα και διαστικά πλάσματα αντιμετωπίζει. Επίσης, τα διάφορα αντικείμενα που βρίσκει μεταλλάσσουν το παιδί. Στην αρχή σκοτώνει τους εχθρούς με τα δάκρυά του, ενώ η εμφάνισή του είναι απλώς ένα ροζ, φαλακρό, γλυκό παιδάκι. Όμως, όσο ο παίκτης συνεχίζει και βρίσκει αντικείμενα που προσθέτουν στις δυνάμεις του, αλλάζει και η μορφή του. Μπορεί να αποκτήσει κέρατα, να φοράει μάσκα νοσοκομείου όπως φραμμόλογο κορονοϊού, ή να αποκτήσει σπασμένα και κοφτερά δόντια με αίματα στο στόμα του, μέχρι και να βγάλει ένα δεύτερο ιδιαστικό κεφάλι στον ώμο του. Η κάθε παραμόρφωση ή αντικείμενο αλλάζουν και τον τρόπο που παίζει ο παίκτης. Με τα κέρατα μπορεί να φτύνει φωτιά, που είναι σαφώς πιο αποτελεσματική από τα δάκρυα, ενώ το δεύτερο κεφάλι να επιτίθεται αυτόβουλα με τα δικά του δάκρυα και να βοηθάει τον παίκτη. Αυτά είναι λίγα αντικείμενα και παραμορφώσεις από τις πολλάρθρους που παρέχει το παιχνίδι στον παίκτη και μπορεί φυσικά να τύχει. Στην αρχή θα έρθει αντιμέτωπος με κάποια πλάσματα, αργά, σαν μάζες, γλίτσες έστω, που προσπαθούν να φτάσουν τον παίκτη. Μετά με μύγες που πάλι προσπαθούν να σε φτάσουν και να σκοτώσουν, με σαφώς μεγαλύτερη ταχύτητα. Μετά οι μύγες γίνονται δικέφερες και αφού πεθάνουν χωρίζονται σε δύο μικρότερες. Έπειτα μπορεί να βρει κάτι σαν κάμπιες από σάρκα που ελίσσονται στο έδαφος. Μετά από διάφορα στάδια, τα boss γίνονται ολοένα και δυνατά, όπως και όλα τα έρωτα που θα αντιμετωπίσει. Στην αρχή μπορείς να έρθεις αντιμέτωπος με μια λυσίδα από κεφάλια, σαν φίδι που προσπαθεί να σε φάει. Μετά με ένα τεράστιο μείγμα αίματος και σάρκας που φτύνει αίμα. Αυτά για αρχή δεν θα δυσκολέψουν πολύ τον παίκτη, και με περιορισμένες και εύκολες τακτικές να καταφέρει και να τα σκοτώσει. Όμως θα κάνει τον έρθει αντιμέτωπος με ένα δαίμονα, έναν άγγελο. Και φυσικά το τελικό boss, την ίδια του μητέρα. Φυσικά το παιχνίδι δεν τελειώνει εκεί. Υπάρχουν πολλά challenges που ο παίκτης καλείται να ολοκληρώσει, αλλά και πολλές άλλες μορφές του αρχικού παίκτη που μπορεί να εξεκλειδώσει με διάφορα χαρακτηριστικά που θα φανούν πολύ χρήσιμα, ειδικά στην αρχή ενός νέου παιχνιδιού. Τέλος, όλα αυτά ακούγονται σαν σενάριο κάποιες ταινίες ή σειράς τρόμου. Και όντως είναι, αλλά το ιδιαίτερο και ξεχωριστό art style το οποίο διάλεξαν οι δημιουργοί το κάνει να φαίνεται σαν ένα καρτούν για ενήλικες. Ενώ το gameplay είναι σαφώς απλό και εύκολο στην κατανόηση, γίνεται γρήγορα δύσκολο και απαιτητικό. Η δυσκολία του παιχνιδιού, σε συνδυασμό με την ελάχιστη καθοδήγηση που σου δίνει και την μακάβρια και σκοτεινή ιστορία του, δείχνει ότι φτιάχτηκε για μεγαλύτερο ηλικιακά κοινό. Και hardcore παίκτες του είδους που επιθυμούν τη δυσκολία και θέλουν να αντιμετωπίσουν την πρόκληση που τους πρόσφεραν τα παλιά arcade games από τις προηγούμενες γενιές, είναι ό,τι χρειάζονται. Προσθέτει μια φρεσκάδα, έναν αέρα από τα παλιά χρόνια, όπου όλα ήταν ανταγωνιστικά, και ο παίκτης έχει μονάχα μια ευκαιρία για να κερδίσει το παιχνίδι. Δυστυχώς, η βιομηχανία των βιντεοπαιχνιδιών τα πρόσφατα χρόνια έχει γεμίσει με τίτλους με εντυπωσιακά γραφικά, αλλά ένα gameplay και story όπως άλλα χιλιάδες παιχνίδια, φτιαγμένα από τεράστιες εταιρείες, με μόνο στόχο τη μεγιστοποίηση του κέρδους. Γι' αυτό το Binding of Isaac είναι τόσο αγαπημένο, ένα ξεχωριστό παιχνίδι που δεν μοιάζει με κανένα, με δυσκολία που αναγκάζει τον παίκτη να μάθει μόνος του από τα λάθη του, που δεν έχει σημασία εικόνα, που δεν θέλει να εντυπωσιάσει το ευρύ κοινό, αλλά να δημιουργήσει το δικό του. Ένα πανέμορφο παιχνίδι με το δικό του ιδιαίτερο στυλ και φυσικά με κάτι που λείπει από τα περισσότερα παιχνίδια αυτής της γενιάς, η ψυχή. Με τη ραγδαία άνοδο των πωλήσεων των παιχνιδιών, παιχνίδια όπως το Binding of Isaac συνεχίζουν να λιγοστεύουν. Ας ελπίσουμε να υπάρξουν και άλλα. Παιχνίδια από μικρές ομάδες με νέα και διαφορετικά οράματα. Αυτά από μένα, ελπίζω να απολαύσετε το gameplay στο βίντεο. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας.